Η σεισμική μόνωση βάσης αποτελεί μια αναγκαία εναλλακτική λύση, τουλάχιστον για κατασκευές οι οποίες θεμελιώνται σε περιοχές με έντονη σεισμική δραστηριότητα και για τις οποίες περιμένουμε με μεγάλη βεβαιότητα εκτενείς έως και ανεπανόρθωτες βλάβες. Πάμε λοιπόν να δούμε τη φιλοσοφία του καινοτόμου αυτού μηχανισμού, αλλά και τι ακριβώς είναι. Η σεισμική μόνωση βάσης, σε αντίθεση με τον συμβατικό αντισεισμικό σχεδιασμό που στοχεύει στην κατανάλωση ενέργειας μέσω των ανελαστικών παραμορφώσεων, στοχεύει στην ελαχιστοποίηση της εισαγωγής των σεισμικών φορτίων στην κατασκευή, τροποποιώντας τα δυναμικά της χαρακτηριστικά, δηλαδή τον τρόπο που αυτή αντιδρά στις δυναμικές φορτίσεις. Και για να απλοποιήσουμε το θέμα, ας υποθέσουμε πως μένεις δίπλα σε ένα μπαρ. Για να μπορείς να κοιμάσαι το βράδυ, τόσο εσύ όσο και ο ιδιοκτήτης του μπαρ συμφωνείτε να ηχομονώσετε τον κοινό σας τοίχο, ώστε ο ήχος να είναι σε ανεκτά όρια που δεν σου διαταράσσουν τον ύπνο. Ουσιαστικά, ο ήχος παγιδεύεται στο μονωτικό υλικό, το οποίο με τις παραμορφώσεις του εισαγωγικά σε προστατεύει από το θόρυβο. Σκέψου τώρα μια κατασκευή. Είναι προφανές ότι σε αυτή εισάγονται τεράστια φορτία και μετατοπίσεις στους ορόφους της, διότι η θεμελίωση βρίσκεται σε άμεση επαφή με το έδαφος. Και εδώ έρχεται η μόνωση βάσης. Η μόνωση βάσης απομονώνει την κατασκευή από το έδαφος και ακόμα πιο σημαντικά παραλαμβάνει μεγάλο μέρος των παραμορφώσεων, με αποτέλεσμα να εισάγονται στην κατασκευή πολύ μικρές επιταχύνσεις. Επίσης, οι μονοτήρες παρέχουν και μεγάλη απόσβεση στο κτίριο. Η φιλοσοφία της μόνωσης βάσης βασίζεται στο φάσμα των επιταχύνσεων. Όπως αναφέραμε στο προηγούμενο επεισόδιο, τα συνήθη κτίρια έχουν ιδιοπερίοδο η οποία εμπίπτει στην περιοχή με τις μέγιστες επιταχύνσεις. Έτσι και πολύ απλά θεωρητικά αναπτύχθηκε ένας μηχανισμός ο οποίος μπορεί να μεγαλώσει την ιδιοπερίοδο μιας κατασκευής, βγάζοντάς την έξω από την περιοχή των μεγάλων επιταχύνσεων. Βέβαια, το πρόβλημα ήταν πως η μεγάλη περίοδος σημαίνει και μεγάλη μετατόπιση. Οι κατασκευές με σεισμική μόνωση βάσης δεν ακολουθούν το συμβατικό θεμελιακό σύστημα. Αντίθετα, χρειάζονται μια βάση έδρασης ώστε τα φορτία της ανοδομής να κατανέμονται ίσα σε όλους τους μονοτήρες. Αυτή η βάση είναι ουσιαστικά μια πλάκα με τη δική της δισκαμψία και απόσβεση. Γι' αυτό οι μονοτήρες πρέπει να σχεδιάζονται με τέτοιο τρόπο που να μπορούν να φέρουν την κατασκευή. Υπάρχουν αρκετά είδη σεισμικής μόνωσης, με τα πιο γνωστά να είναι τα ελαστομερή εφέδρανα, τα συστήματα ολίσθησης τριβής, τα συστήματα ολίσθησης εκκρεμούς και τα ευρυδικά συστήματα. Όλα αυτά έχουν την ιδιότητα να παραμορφώνονται εκτενώς και να σταματούν τη σεισμική ενέργεια στη βάση. Εξαιρετική ιδέα λοιπόν, άρα ας την χρησιμοποιήσουμε σε όλα τα νέα κτίρια. Δυστυχώς αυτό δεν είναι ακόμα εφικτό. Όπως όλα τα συστήματα, έτσι και η σεισμική μόνωση βάσης έχει τα μειονεκτήματά της. Τα κυρίως μειονεκτήματα είναι πως είναι αρκετά ακριβά συστήματα ώστε να εφαρμοστούν σε κάθε κατασκευή. Συνήθως η εφαρμογή ενός συστήματος μόνωσης μπορεί να αγγίξει το 8 με 10% του προϋπολογισμού ενός έργου. Επίσης, δεν είναι ευρέως διαθέσιμα στο εμπόριο. Ο κατάλληλος τύπος μόνωσης θα πρέπει να μελετηθεί και να κατασκευαστεί κατά παραγγελία από εξειδικευμένα εργοστάσια. Συνήθως, η θεμελιακή μόνωση εφαρμόζεται σε κτίρια υψίστης σημασίας για το κοινό, όπως νέα νοσοκομεία και αστυνομικά μέγαρα, καθώς αυτά θα πρέπει να είναι λειτουργικά πάση θυσία στην περίπτωση μιας καταστροφής. Η θεμελιακή μόνωση μπορεί επίσης να αποτελεί λύση για μια περιοχή με έντονη σεισμική δραστηριότητα, όπως η Ιαπωνία. Σε αυτή την περίπτωση είναι μια οικονομική λύση, καθώς ενδέχεται οι διατομές ενός φορέα να είναι οικονομικά ασύμφορες με το συμβατικό αντισεισμικό σχεδιασμό. Δομοστατικά, εάν μια κατασκευή υιοθετήσει τη σεισμική μόνωση, θα έχει θεαματικά αποτελέσματα στα μεγέθη που θα χρειαστεί να αντιμετωπίσει. Σίγουρα η ιδιοπερίδος αυξάνεται, η διάτμιση στη βάση, καθώς και όλα τα εντατικά μεγέθη αλλά και οι σχετικές μετατοπίσεις μειώνονται κατά πολύ στην αναδομή, ενώ μειώνεται συνολικά και η ταλάδωση του κτηρίου και περιορίζεται μόνο στην πρώτη ιδιομορφή λόγω της μεγάλης απόσβεσης που παρέχουν οι μονοτήρες.
Αξίζει να σημειωθεί πως λόγω της μεγάλης παραμόρφωσης που μπορεί να υποστούν οι μονοτήρες, θα πρέπει να υπολογιστεί η μέγιστη μετατόπιση όλου του κτηρίου, έτσι ώστε περιμετρικά της θεμελίωσης να αφηθεί ένα διάκενο, ώστε σε ενδεχόμενο σεισμό το κτίριο να έχει χώρο να μετατοπιστεί. Τα συνήθη κτίρια όμως δεν σχεδιάζονται με σεισμική μονοσυμβάση. Και σε μια έντονη σεισμική διέγερση υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να υποστούν σοβαρές βλάβες. Και επειδή τα κτίρια στεγάζουν κόσμο και υπηρεσίες, είναι σημαντικό να μπορέσουμε να επισκευάσουμε αυτές τις βλάβες όπου είναι δυνατό, ώστε να μπορέσει ξανά το κτίριο να είναι λειτουργικό. Στο επόμενο επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις μεθόδους των ενισχύσεων και επεμβάσεων σε υφιστάμενα κτίρια, ένα θέμα αρκετά σημαντικό για την επιστήμη του πολιτικού μηχανικού. Σας ευχαριστώ που ήρθατε μαζί μου και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.